Η Αναστασία μου, είσαι πολλά χρόνια στην Κύπρο, ναι. Μπορείς να μας πεις, Λία, για σένα? Μπορείς να μας πεις πώς είτε στην Κύπρο? Ναι, να σας πω. Μεγάλη ερώτηση. Πώς ευκάλεσα στην Κύπρο? Μεγάλη ιστορία. Ωραία ερώτηση. Να σας το πω. Είπα στο άλλο βίντεο, αλλά να σας το πω. Πώς ήταν στην Κύπρο. Να σας το πω. Είπα στο άλλο βίντεο, αλλά να σας το πω. Πώς ήταν στην Κύπρο. Είπα από την Κάνα. Η Υπομονή είναι το όνομα που μου έδωσε η γονείς μου. Έχω 6 αδέρφια. Επέθανε ένα, Σωτήρης, στο 27 του χρονών. Ήμουν στην Κάνα, είχα μια φίλη στην Κύπρο, Νταϊάννα. Και ήταν Νταϊάννα διακοπές. Τότε είμαστε το ίδιο σπίτι. Και Νταϊάννα, κάνουμε παρέα, βγαίνουμε μαζί, μιλούμε, έχουμε καλή σχέση. Πριν φύγει η Νταϊάννα, λαλώ της, θέλω να φύγω και εγώ από την χώρα. Αλλά, γιατί είμαι μοναδική η κόρη την γονείς μου, ξέρω ότι θα είναι δύσκολο. Αν πω τον γονείς μου ότι θέλω να φύγω, θα μου αφήσω, διότι είμαι μοναδική η κόρη. Και είμαι η κόρη του παπά. Όμως, αρέσκει μου εγώ, η υπομονή, αρέσκει μου πάντα να ρισκάρω πράγματα, αρέσκει μου να δοκιμάσω, αρέσκει μου εμπειρία, αρέσκει μου πείραμα. Δηλαδή, οτιδήποτε υπάρχω, θέλω να δοκιμάσω, να δω τι αποτελέσματα βγει. Έτσι, είπα τη Νταϊάννα, μπορείς να το και εγώ στην Κύπρο. Δηλαδή μου, ζωή στην Κύπρο είναι δύσκολο. Λαλώ της, δεν πειράζει, να δοκιμάσω. Η Νταϊάννα έμεινε στην 1 μήνα και έφυγε. Πριν φύγει η Νταϊάννα, ευκάλαμε φωτογραφία και πήραν τη φωτογραφία μου μαζί της. Έφυγε η Νταϊάννα και ύστερα λίγες μήνες έπιαμε η Νταϊάννα και λέει μου, πιάμε κάπου, πιάμε ένα πάρτι. Έχει άτομα που η οικογένεια που ήταν τον τρόπο της υπηρέτησαν της, άρεσαν τους και ρωτά της, έχει κανένα όπως εσύ που θέλεις να είσαι στην Κύπρο? Και η Νταϊάννα λέει, ναι, το όνομα της είπαν τους Υπομονή. Και άρεσαν το όνομα. Και ρώτησα της, τούτη Υπομονή θέλεις να είσαι στην Κύπρο? Λέει, δεν ήξερε να την πιάω τηλέφωνο να την ρωτήσω. Και η Νταϊάννα έπιασε τα άντρα της και είπε του να με ρωτήσει αν θέλεις να το στην Κύπρο. Είπα, ναι, θέλω να το στην Κύπρο, αλλά δεν ήξερα αν δεκτώ τον γονείς μου. Έτσι, ρωτήσαμε πώς είναι το όνομα σου Υπομονή. Και λέω του, έτσι με ευκάλει η γονείς μου. Πώς έξερε αγγλικά? Είπα του, ξέρω αγγλικά. Πάντα από την αρχή αρέσαν τους πάρα πολλά το όνομα μου και το κουβέντα ομιλία που έκαναμε φαίνεται ότι άρεσε τους τον τρόπο μου. Ειδικά το όνομα Υπομονή. Έτσι 30 μέρες έκαμασαι χαρτιά μου και έφυγα από την χώρα του, ήταν στην Κύπρο. Όμως πριν να φύγω μου, διότι είμαι μοναδική κόρη της μάμα μου και ο παπάς μου, δεν τους είπα οι γονείς μου ότι φεύγω. Έφυγα χωρίς να τους ενημερώσω. Ξέρω ότι δεν είναι εύκολο γυαλό του ούτε γυαλό μου. Αλλά η υπομονή από 10 μου χρονών αρέσει μου πάντα να κάνω πράγματα δική μου. Θέλω να κάνω ό,τι θέλω για να βρω το χαρά μου και ευτυχία μου. Έτσι αποφάσισα και έφυγα χωρίς να ξέρω τον γονείς μου. Οι γονείς μου μετά που εμάθασαι να μου γίνηκε, να σας πω στο άλλο βίντεο. Να είμαστε πάντα καλά, ευλογημένοι να είμαστε.